Βάλε Δευτέρα. Στρίψε. Στρίψε προς τα εδώ. Ραφαήλ, έτσι, ωραία. Πάτα. Βάλε Δευτέρα. Στρίψε σε μένα. Στρίψε αλλιώς το τιμόνι. Στρίψε αλλιώς το τιμόνι, σε μένα. Ωραία, πάτα γκάζι. Περίμενε. Περίμενε. Θέλω να ανέβω στο ψηλό βουνό. Φύγε. Δεν πάει. Ωραία, ωραία. Στρίψε το προς τα εκεί. Κοίταμε. Προς τα εκεί του τιμόνι. Πάτα γκάζι.